Η ζακέτα δεν θέλει να καθίσει στη θέση της για κανένα λόγο. Τέλος πάντων, θα την αφήσω ως έχει, γιατί θα αρχίσει να βρέχει. Γεια σας, τι κάνετε, πώς μου είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Καλώς ορίσατε για μία ακόμα φορά σε αυτό εδώ πέρα το μικρό καναλάκι. Εάν έρχεσαι πρώτη φορά σε αυτό εδώ πέρα το κανάλι, είμαι η Όλγα Δήμητρα. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο του 2021. Χρόνια πολλά σε όλους, καλή χρονιά με υγεία, αγάπη, ευτυχία και ό,τι άλλο επιθυμείτε. Εύχομαι το 2021 να φέρει σε εσάς και στις οικογένειές σας ό,τι καλύτερο πραγματικά. Εάν δεν με ακολουθείς σε Instagram και TikTok, τα έχω όλα κάτω στην περιγραφή να πας να με ακολουθήσεις. Ευχαριστώ πολύ όλους τους νέους συνδρομητές που κάνατε εγγραφή στο καναλάκι μου. Πραγματικά παιδιά, σας ευχαριστώ τόσο μα τόσο πολύ. Έχω πάρα πολλά νέα να σας πω. Καταρχήν, αραβωνιάστηκα. Είμαι πραγματικά τόσο ευτυχισμένη και χαρούμενη. Θέλω να ευχαριστήσω τον καθέναν ξεχωριστά για τις ευχές σας. Πραγματικά οι ευχές σας ήταν άπειρες και στο Facebook και στο Instagram και στο TikTok. Σας ευχαριστούμε τόσο πολύ τις ευχές σας, να είστε καλά. Λοιπόν, το σημερινό το βίντεο, εκτός από βίντεο haul, είναι και ένα βίντεο έτσι να τα πούμε, να σας πω τα νέα μου και σε άλλα νέα. Θα κάνω εγχείρηση παιδιά, περίπου σε ένα μήνα και κάτι, ίσως και λιγότερο. Γνωρίζω ότι εδώ και χρόνια έχω πέτρα στη χολή και τώρα ανακάλυψα ότι έχω και πολύποδες. Οπότε ναι, για μένα η εγχείρηση είναι μονόδρομος. Ούτως ή άλλως έπρεπε εδώ και χρόνια να κάνω τη συγκεκριμένη εγχείρηση, αλλά κάλλιο αργά παρά ποτέ. Ήρθε η ώρα, το πήρα απόφαση. Άλλες λεπτομέρειες δεν θα σας πω για την εγχείρηση, που θα την κάνω κτλ. Θα τραβήξω ίσως κάποιο βλογκάκι, θα δω πώς θα είμαι εκείνη την περίοδο. Τώρα μην ακούτε που τα λέω γιατί είμαι χαλαρή και είμαι ακόμα στη Θεσσαλονίκη. Η στόχη μου για το 2021 είναι να μπει ένα σταθερό πρόγραμμα εδώ πέρα στο κανάλι μου στο YouTube. Δυστυχώς δεν μπορώ να το κάνω τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο, λόγω ότι προετοιμάζομαι ψυχολογικά για την εγχείρηση, οπότε ναι, καταλαβαίνετε πως δεν έχω ούτε πολύ διάθεση ούτε πολύ χρόνο για να τραβάω βιντεάκια και να είναι ευχάριστα, να μιλάω έτσι ευχάριστα και χαρούμενα όπως μιλάω σήμερα, και να μην είμαι καλημέρα παιδιά, σήμερα θα κάνω ένα vlog, ναι, να μην είμαι έτσι. Οπότε αυτό το σταθερό πρόγραμμα θα μπει μετά το χειρουργείο, να πάνε όλα καλά με το καλό και όλα θα βρούνε τον δρόμο τους, το πιστεύω. Αισιοδοξία να υπάρχει και όλα γίνονται. Ένα άλλο πολύ καλό που έγινε είναι ότι φτάσαμε και ξεπεράσαμε παιδιά τους 1000 συνδρομητές εδώ πέρα στο καναλάκι μου στο YouTube. Πραγματικά είμαι τόσο χαρούμενη. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον καθένα ξεχωριστά από εσάς που πάτησε εγγραφή σε αυτό εδώ πέρα το κανάλι. Σας αγαπώ. Είστε τέλειοι, πραγματικά φανταστικοί. Λοιπόν, μετά την εγχείρηση θα κάνω ένα τεράστιο giveaway εδώ πέρα στο YouTube για τους 1000 και συνδρομητές. Πραγματικά σας ευχαριστώ τόσο μα τόσο πολύ. Αυτά λοιπόν ήταν τα νεάκια μου, αλλά βρίσκομαι σε ένα διαφορετικό background από ό,τι μπορείτε να καταλάβετε. Βρίσκομαι στην ταράτσα μου. Όσοι με παρακολουθείτε από το TikTok και από εκεί με ξέρετε πως ανεβαίνω συχνά πυκνά στην ταράτσα μου, αλλά για βίντεο στο YouTube όχι. Τα vlog μας τα είχαμε βγάλει στο σπίτι. Σήμερα δεν τραβάω με την DSLR, αλλά τραβάω με το κινητό του αραβωνιστικού μου, γιατί παιδιά μου έσπασε το τρίποδο. Θέλω να βρω ένα καλό τρίποδο να αγοράσω. Εάν γνωρίζετε που μπορώ να βρω καλά τρίποδα για την κάμερα, γράψτε μου σας παρακαλώ κάτω στα σχόλια, θα με βοηθούσε πάρα πολύ. Το προηγούμενο τρίποδο που είχα, το είχα μόνο 1,5 χρόνο και χάλασε. Φανταστείτε, έσπασε, δεν μπορώ να κάνω κάτι, έβαλα λίγο ζελοτέιπ, αλλά η κάμερα είναι στραβή.
Πάλι καλά, έχει iPhone, ο ραβανιστικός μου και η ανάλυση είναι τέλεια. Ελπίζω κι εγώ σύντομα να αγοράσω ένα iPhone. Αλλά δεν αγόρασα iPhone, ήρθαν επιτέλους τα πακέτα που περίμενα στα vlog μας. Στα vlog μας σας έλεγα ότι έχω παραγγείλει κάποια πράγματα από My Protein και από Sephora και παιδιά ήρθαν από την καινούργια χρονιά. Δεν πειράζει, πάλι καλά που ήρθανε. Πριν ξεκινήσει το haul θέλω να πω πως αυτό το βίντεο δεν είναι sponsored ούτε από τη My Protein ούτε από το Sephora. Αυτό εδώ είναι το πακετάκι από My Protein. Το πρώτο είναι αυτή εδώ πέρα η τεράστια συσκευασία Cookies and Cream. Είναι πρωτεΐνη. Ο ραβωνιστικός μου την τρώει τέλος πάντων. Εγώ κάνω τίποτα pancakes, αλλά είναι καταπληκτική. Νομίζω 1 κιλό είναι, αν δεν κάνω λάθος. Όχι, κάνω λάθος. Είναι 2,5 κιλά. Το δεύτερο προϊόν από My Protein είναι αυτό εδώ πέρα το φυστικό βούτυρο. Είναι 1 κιλό και είναι φυστικό βούτυρο. Να σας το ανοίξω να το δείτε κιόλας. Αχ παιδιά μου σχοβολάει. Δείτε εδώ. Μακάρι να μπορούσατε να το μυρίσετε, πραγματικά. Συνεχίζω λοιπόν. Με Sephora έχει μέσα αυτά εδώ τα προϊόντα. Θα σας δείξω πρώτα τα δωράκια. Λοιπόν, το πρώτο είναι αυτό εδώ πέρα το γλυτερωτό. Είναι necessaire από το Sephora δωράκι, υπέροχο και πάρα πολύ χρήσιμο. Το δεύτερο είναι αυτή εδώ πέρα η κολόνια από Giorgio Armani, η C. Αυτό εδώ πέρα το δειγματάκι. Ξέρετε πως είμαι άνθρωπος που δεν μπορώ τις κολόνιες. Χρησιμοποιώ μία συγκεκριμένη, αλλά θέλω πάρα πολύ να τη δοκιμάσω. Να δούμε πως μυρίζει. Μυρίζει πάρα πολύ λουλουδένια. Αχ, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Μυρίζει λίγο έντονα, αλλά εντάξει. Βγήκε και ήλιος. Πώς και έτσι. Συνεχίζω. Άλλα δωράκια δεν έχει. Έχει ακόμα ένα. Έχει αυτό εδώ πέρα από τη Irene. Λέει ότι είναι day cream, κρέμα ημέρας. Και τώρα θα σας δείξω τι αγόρασα εγώ. Πήρα αυτό εδώ πέρα το διαμαντάκι. Είναι από... Να αφήσω και το κουτί κάτω. Είναι αυτό εδώ πέρα το διαμαντάκι. Είναι το Glow Kit της Anastasia. Το έχω ανοίξει ήδη. Να σας πω την αμαρτία μου, στο TikTok έκανα unboxing. Γι' αυτό βλέπετε και τα πακέτα ανοιγμένα. Παιδιά, δείτε εδώ. Παλετάρα. Σίγουρα θα κάνουμε make-up tutorial με αυτήν εδώ την παλέτα και μια άλλη που πήρα. Εννοείται ότι κρατάω το κουτιά, είμαι τέτοιο άτομο. Συνεχίζω. Πήρα πρώτη φορά από Too Faced αυτήν εδώ πέρα την παλέτα. Έχει nude χρώματα. Ναι, παιδιά, είναι γεγονός. Αγόρασα εγώ παλέτα με καφέ χρώματα. Καφέ, πορτοκαλί, τέλος πάντων nude αποχρώσεις. Δεν ξέρω πώς το έπαθα. Και η παλέτα είναι αυτήν εδώ. Βλέπετε και εμένα.
το iPhone που σας έλεγα. Αυτά εδώ πέρα είναι τα χρώματα. Εννοείται ότι θα κάνουμε eye look με αυτήν εδώ την παλέτα και θα βάλουμε και highlighter. Και μας έμεινε ένα ακόμα προϊόν. Και άδειασε το κουτί. Είναι αυτήν εδώ πέρα η μάσκαρα. Η κλασική, σας την έχω δείξει 1.000.000 φορές. Απλά την είχε προσφορά και την αγόρασα. Άμα θέλετε να δείτε τη μέσα από τα προϊόντα, μπορείτε να πάτε στο TikTok, θα το βάλω κάπου εδώ πέρα το TikTok, να πάτε να δείτε τις τιμές, γιατί παιδιά την απόδειξη την πέταξα. Και δεν την έχω δυστυχώς, αλλά νομίζω ότι είχαν όλα 10 με 11 ευρώ έκπτωση. Παιδιά μου, αυτό ήταν το haul, ελπίζω να σας άρεσε. Εάν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο, να πατήσετε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, μην το ξεχνάτε. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Πολλά φιλάκια, γεια σας!